Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη. Ζω στη Θεσσαλονίκη όλα μου τα χρόνια. Είμαι δάσκαλος χορού. Ο μόνος λόγος που χορεύω είναι γιατί η μητέρα μου με έβαλε σε αυτό και στηρίζει όλο μου το έργο γενικότερα συνέχεια. Κοίτα με ακριβώς στα μάτια. Μαγεύσεις. Ωραία, τώρα αυτή τη στιγμή σε μαγεύω. Πρέπει να πέσεις στα χέρια μου ολοκληρωτικά. Αυτή την αυτοπεποίθηση που έχεις και την άνεση γενικά την έχεις έμφυτη. Ναι, πάντα έτσι ήμουν. Το βλέμμα του τίγρη. Και εγώ γιατί δεν έπεσα, ρε τίγρη. Έπεσες, απλά δεν το ξέρεις. Ήρθα εδώ για να ζήσω μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία με πάρα πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Θέλω πάρα πολύ να πάω όσο πιο ψηλά γίνεται για να δω μέχρι που μπορώ να φτάσω. Γεια σου. Καλώς τον. Χαίρετε. Το όνομά σου? Γκουλέτσας Βασίλης. Είμαι από Θεσσαλονίκη. Α, Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Είμαι 20 στα 21. Ναι. Κάνω μόνο χορό στη ζωή μου, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Τι άλλο θέλετε να μάθετε? Τίποτα. Αφού σε καρντάσεις, ας το μικρόφωνο κάτω και ξεκινά να χορεύεις. Οκ. Φέγαμε. Μουσική. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah, single mama, you're doing out there. Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the motherfucker wonder if you get it. Damn right, and I do it again. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Βασίλη, είσαι χαρά Θεού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η τρέλα που είχες όταν μιλάγαμε, το ίδιο πράγμα επί 100 είσαι όταν χόρευεις. Να είστε πάρα πολύ καλά. Μ' άρεσε που στην αρχή ήσουν πολύ χαλαρός και με το που μπήκε το κομματάκι που το γουστάρεις με 1000, τα χώνεις κανονικά, με τον τρόπο που ξέρεις να το πουλάς πολύ καλά. Έσκησες. Έσκησες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Με έκανες να χορέψω. Ήθελα να σηκωθώ πάνω και να αρχίσω να χορεύω swing. Δηλαδή, τρελάθηκα, έτοιμη ήμουνα να με κάνεις βούρα να με ρίξει κάτω. Έχει μπλοκάρει καρέκλα και δεν έκανε στροφή στην καρέκλα. Μπλοκάρει καρέκλα, δόξα τω Θεώ. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Ευχαριστούμε για αυτό που μας έδειξες, μας έφτιαξε τη διάθεση. Δηλαδή, τώρα, αν πάρεις το χαρτί, ποιον θα πάρεις τηλέφωνο αμέσως να το πεις? Τη μαμά μου. Α, μπράβο λοιπόν. Αλλά αυτή το ήξερε. Α, το ήξερε ότι είσαι καλός ή ότι θα περάσεις? Α, το ήξερε μας το ήξερε, περάσει. το ήξερε. Αυτό θα πει αυτό. Άρα δηλαδή τώρα, κάτσε, γιατί τώρα μας φέρνει σε μια αυτή να κάνουμε την ανατροπή. Δεν το ήξερε. Δεν το ήξερε. Εσύ το ξέρεις? Γιατί η μαμά σου Εγώ το ξέρω. Έχει σχέση με το χώρο η μαμά σου και το ήξερε? Ναι, έχει τελειώσει σχολή στη Μόσχα. Οπότε και από εκεί. Σε προετοίμασε εκείνη γι' αυτό? Ναι. Α, δεν είναι δική σου χορογραφία. Δεν έχει σημασία αυτό. Έχεις ακόμα ένα μάτι να σε βλέπει, να σου καλά, λέει το πώς καλύτερο θα. είναι αυτό. Κάπως έτσι. Γι' αυτό χρειάζονται σκηνοθέτες, χορογράφοι για ένα αλλιώς. μάτι. 2, 3, 4. Έκρηξη, φωτιά, ρυθμός, ζωντάνια, αισιοδοξία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Και ό,τι να ήθελα να πω, που εννοείται ότι δεν θέλω να πω, 4 με 1 δεν θα γινότανε, αλλά εγώ θέλω να πω ότι ένα μπράβο, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ που συνδύασες διαφορετικά είδη χορών σε ένα. Και έδωσες και θεατρικότητα. Μπράβο σου. Να είστε πάρα πολύ καλά. Για σένα. Συγχαρητήρια.
Ο φόβος, ο πόνος και η αδυναμία είναι συναισθήματα που δεν έχουν καμία θέση ανάμεσα σε αυτά εδώ τα παιδιά. Έχουμε πόνο! Όχι! Έχουμε αδυναμία! Όχι! Έχουμε φόβο! Όχι! Έχουμε ταλέντο! Γεια σας. Για πες μας δύο λόγια για σένα. Είμαι η Σοφία Τζάβελου, είμαι από το Βόλο. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 17 χρονών. Ασχολούμαι με το χορό 8 χρόνια. Είναι κάτι που αγαπάω πάρα πολύ, αφιερώνω πολύ χρόνο σε αυτό. Και τι θα μας δείξεις σήμερα? Ναι. Τι θέλεις να μας δείξεις σήμερα? Θα σας δείξω μια χορογραφία σύγχρονη. Προετοιμάστηκες? Την Ναι, δούλεψες? Ναι. Τη δούλεψα. Όχι αρκετά όσο θα ήθελα, αλλά τη δούλεψα. Γιατί όχι αρκετά όσο ήθελες? Γιατί είχα κάποιο τραυματισμό και προσπάθησα όσο μπορούσα να τη